Και ενώ προχτές μας είχε πει ο υπουργός Μπαλτάς ότι περιποιεί τιμή για την Ελλάδα η δομένη, ο κύριος Κουρούμπλης μας είπε σήμερα ότι είναι σύγχρονο Νταχάου. Την ώρα βέβαιος ξεκινάνε, έχουν αρχίσει τα όργανα. Πήγε Αφγανός να βιάσει αυτό με μικρό αγόρι. Σας θυμίζω ότι στο Αφγανιστάν, επειδή οι γυναίκες πρέπει να είναι στο σπίτι, πολλοί άντρες, ρε παιδί μου, πηγαίνουν με αγοράκια. Θεσμοθετημένο αυτό. Ντατσά λέγονται τα αγοράκια στο Αφγανιστάν. Θα σας τα πω μια άλλη ώρα. Έτσι, πολλοί άντρες οι Μωαμεθανοί, οι Αφγανοί. Πήγε να βιάσει και τον πήρανε βεβαίως με τις πέτρες. Και στον Πειραιά ξύλο παίζουνε μεταξύ τους οι πρόσφυγες. Πάμε, ζήσει Μούσιο και μη χειρότερα. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ένα σύντομο σχόλιο για τον Κωνσταντίνο Μπογδάνο, όπου αναφέρει ότι στο Αφγανιστάν οι άντρες έχουν έθιμο, θεσμοθετημένο κιόλας, να διαπράττουν παιδοφιλία, όπως τον ακούσαμε να λέει, με την ονομασία Μπάτσα Μπάζι. Το πρόβλημα εδώ πέρα ποιο είναι? Ότι ο συγκεκριμένος άνθρωπος που παριστάνει το δημοσιογράφο δεν έχει μελετήσει το συγκεκριμένο θέμα όπως οφείλει να κάνει σαν δημοσιογράφος. Αυτό διότι αποδίδει αυτό το έθιμο στο Ισλάμ. Με ποιο τρόπο? Λέει Μωαμεθανοί Αφγανοί, θέλει να τονίσει το θρησκευτικό κομμάτι, την θρησκευτική δήθεν σύνδεση που υπάρχει. Και επίσης, χωρίς κανένα στοιχείο, προσπαθεί να το αποδώσει σε όλους τους Αφγανούς, ότι δήθεν το δέχονται ως εθνικό τους έθιμο. Βεβαίως κάτι τέτοιο δεν ισχύει. Και το παρουσιάζει ο ψευτοδημοσιογράφος ως καθιερωμένο έθιμο. Να πούμε λίγα πράγματα για τον Μπάτσα Μπάζι. Πράγματι αποτελεί μια μορφή παιδεραστίας που αναπτύχθηκε στην Κεντρική Ασία και ουδέποτε έχει συνεχιστεί με το Ισλάμ ή ακόμα με τον λαό του Αφγανιστάν. Το Μπάτσα Μπάζι δεν είναι μουσουλμανικό έθιμο, όπως ισχυρίζεται ο δήθεν δημοσιογράφος, και αυτό γιατί πουθενά στο Κοράνι και στην προφητική διδασκαλία δεν το συναντάμε. Το αντίθετο, μάλιστα, αν είναι να μιλήσουμε για τις τιμωρίες που μπορεί να έχει μια τέτοια πρακτική. Τώρα, ποιο είναι το οξύμορο της υπόθεσης? Ότι το Μπάτσα Μπάζι τιμωρούταν με θανετική ποινή ακόμα και από το καθεστώς των Ταλιμπάν. Και αυτό καταγράφεται στην επίσημη ιστοσελίδα των Ηνωμένων Εθνών. Με την επέμβαση των Αμερικάνων, η πρακτική αυτή ξαναβγήκε στην επιφάνεια. Και να πούμε επίσης ότι το Μπάτσα Μπάζι δεν είναι επίσης αφγανικό έθιμο, διότι διώκεται και από τον νόμο του Αφγανιστάν. Και παραθέτω συγκεκριμένες πηγές που μπορείτε να βρείτε από κάτω, από την επίσημη ιστοσελίδα των Ηνωμένων Εθνών και από ένα ρεπορτάζ που έχει κάνει το Guardian που αναφέρει τον νόμο. Άρα λοιπόν, ο Κωνσταντίνος Μπογδάνος που παριστάνει εκεί τον δημοσιογράφο οφείλει δημόσια να αποκαταστήσει την αλήθεια και να ζητήσει συγγνώμη για αυτές τις χειδεολογίες και τις συκοφαντίες. Wassallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.